πρέπει να πάμε σε εκλογές, να εφαρμοστεί ένα νέο πρόγραμμα, να πάρθουν οι αποφάσεις ριζοσπαστικές, ώστε να χαράξουμε μια εθνική ενιαία στρατηγική για το πώς θα αποφύγουμε να είμαστε στον κικαιώνα, σε αυτή τη λέλαπα που έρχεται, στο πούμε, από την Ευρώπη. Θα πρέπει εμείς με ένα εθνικό σχέδιο σωτηρίας, με ανάταση της οικονομίας, να μπορέσουμε να κοιτάξουμε στα μάτια τα προβλήματα, να επιληθούν, να έχουμε μια αλλαγή κατεύθυνσης που ήταν όλα αυτά τα χρόνια, ήταν πάγια και σταθερή, να πάμε στα παρακάτω βήματα εξέλιξης. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτό είναι λοιπόν, φίλοι ακροατές, και η πρώτη σελίδα, λες και ο Ανέσης Ίνιγλης διάβασε την πρώτη σελίδα των εφημερίδων μέχρι τέλη του Μάρτη, σύμφωνα και με την τοπική μας εφημερίδα Ημερησία, που εσείς ζητάτε να διαβάσουμε, βλέπουν τις εκλογές. Για όλους σας που ενδιαφέρεστε, σήμερα και αύριο, όπως είπαμε, απεργούν οι εφοριακοί και δόθηκε παράταση στα τέλη κυκλοφορίας έως τις 10 του μηνός, αλλά μέχρι και τις 2 του μηνός, τη δεύτερη μέρα του νέου έτους, οι διάφορες υπηρεσίες είναι ανοιχτές. Απλώς τα καταστήματα παραμένουν κλειστά λόγω του εορταστικού ωραρίου τη δεύτερη μέρα. Έτσι λοιπόν, ως τις 2 του μηνός μπορείτε να κλείσετε και τις υπόλοιπες εκκρεμόιδες. Αν είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος είσαι ένας νέος άνθρωπος, δυστυχώς εμείς οι παλιοί φταίμε. Αφήνουμε το τι είπε ο Πάγκαλος, ποιοι τα φάγαμε μαζί. Εμείς οι παλιοί φταίμε για τα όσα δεινά έρχονται μπροστά μας, ήρθαν και έρχονται μπροστά μας για σας τους νέους. Όταν λέει, παραδείγματος χάρη, μια κυβέρνηση, εγώ θα συμφωνήσω με αυτό που λέει ο Αντώνης Σαμαράς, αν και είμαι μακριά από τα κόμματα πλέον, είμαι δημοσιογράφος, μόνο και μόνο πέρασαν άνθρωπος. Λέει μέχρι τις 2 του μηνός η παράταση για τις υπόλοιπες εκκρεμότητες. Έχουμε 5 φόρους να πληρωθούν μέσα στο Δεκέμβριο και 5 φόρους μέσα στο Γενάρη. Και δίνει μία μέρα παράταση για τα τέλη κυκλοφορίας μέχρι τις 10 του μηνός. Πώς μπορεί ένας νέος άνθρωπος, πώς μπορεί ένας συνταξιούχος, πώς μπορεί ένας αγρότης, ένας κτηνοτρόφος, από την περιοδία που κάνεις, να πληρωθούν αυτοί οι 7 φόροι, 7 είναι για την ακρίβεια, έτσι, να λέμε ακριβώς το νούμερο, εκτός βέβαια και από το μεγάλο φόρο εκείνη της περιουσίας που όσοι τον έχουν είναι 8, μέσα σε αυτό τον ένα μήνα, σε 2 μήνα, όταν αφαιρεθήκαν χρήματα από την αγορά. Ναι, έχετε δίκιο. Τα μέτρα λιτότητας, εντάξει, είμαστε σε μια δύσκολη φάση. Τα μέτρα λιτότητας πρέπει να συνοδευτούν, για να έχουν αποτέλεσμα, να συνοδευτούν με ένα πρόγραμμα ανάτασης της οικονομίας. Πρέπει η Ελλάδα να αποκτήσει την αξιοπιστία της, θα πρέπει να αρχίσει να παράγει. Όλα αυτά τα μέτρα που έρχονται σίγουρα είναι δυσβάσταχτα και πολύ δύσκολο να καλυφθούν. Πρέπει να αλλάξουμε στρατηγική. Αυτό είναι γεγονός. Δηλαδή θα πρέπει οι περικοπές φυσικά να σταματήσουν, να γίνει ένα άλλο σχέδιο πολιτικής για να μπορέσουμε να αναπτυχθεί η οικονομία μας και να μπορούν και οι πολίτες να πληρώνουν τα χρέη τους. Επίσης πρέπει να παταχθεί η φοροδιαφυγή. Πρέπει να έχουμε ένα καινούριο φορολογικό σύστημα, το οποίο θα εμπεδώσει, ας το πούμε, την εμπιστοσύνη του πολίτη προς το κράτος. Δεν μπορεί να πληρώνουν μόνο η μεσαία αστική τάξη. Η μεσαία αστική τάξη πρέπει να είναι ισχυρή, είναι η ραχοκοκαλιά αυτού του κράτους. Άρα θα πρέπει αυτά τα μέτρα της λιτότητας να συνοδεύονται και από ένα εναλλακτικό σχέδιο ανάτασης της οικονομίας. Μάλιστα. Λοιπόν, ανοιχτό το ενδεχόμενο αποχώρησης από το Λαϊκό Ορθόδοξο Συναγερμό από την κυβέρνηση, σύμφωνα με την εφημερίδα Ημερησία, τα όσα δήλωσε ο κύριος Καρατζαφέρης. Και αυτό βέβαια που είναι τίτλος, φίλε μου Ανέστη, θα μου επιτρέψει να πω τη λέξη φίλε μου, αντιπροσωπεύοντας βέβαια όλους τους ακροατές του Ράδιο Ενημέρωση, είναι το κοινωνικό παντοπολείο και στην Πιερία σε δράση. 3 τόνοι τροφίμων σε 133 οικογένειες μέχρι την πρωτοχρονιά. Έτσι είναι το κοινωνικό παντοπολείο. Είναι και συγχαρητήρια, πέρα από αυτά τα οποία μπορούμε να λέμε στην αντιπεριφέρεια Πιερίας που μοίρασε και αυτή. Πού θα πάει, πώς πάει? Δηλαδή αν αύριο Ανέσης ο Ίνιγλης έχει την ψήφο των πολιτών της Πιερίας και βρεθεί στη Βουλή των Ελλήνων,
θα διαβάζει την τοπική μας εφημερίδα. Δεν λέω να ακούει το Γιάννη του Διαμαντίδη. Δεν λέω να βλέπει την τοπική μας τηλεόραση. Θα διαβάζει την Πιερία και να πάει από κάπου, από την αυριανή κυβέρνηση, παραδείγματος χάρη, και ειδικά άμα είναι το κόμμα στο οποίο ανήκεις. Έτσι, αν είναι ο Γιάννης του Διαμαντίδης και ανήκει σε ένα άλλο κόμμα και είναι. Να ασχοληθεί με αυτά τα θέματα. Φτάσαμε κοινωνικό παντοπολείο. Βλέπουμε συσίτια, βλέπουμε αντιπεριφέρειες, βλέπουμε δήμους, βλέπουμε εκκλησία. Σίγουρα ένας σύγχρονος πολιτικός πρέπει να ανοίξει διάβλο επικοινωνίας άμεσα με τους πολίτες, και πιστέψτε με, οι πολίτες έχουν να υποδείξουν στον πολιτικό πάρα πολλές λύσεις, ακούγοντας τις γνώμες τους και τα προβλήματά τους. Μπορούμε να ανατρέψουμε αυτή την κακή κατάσταση. Ένας πολιτικός πρέπει να είναι παρόν σε όλους τους κοινωνικούς φορείς, να υπάρχει επικοινωνία, συνεργασία, ένας συντονισμός, κάτι που δεν υπήρχε χρόνια, και οι πολιτικοί οφείλουν να εμπεδώσουν την εμπιστοσύνη με τους πολίτες, γιατί αυτό που λαμβάνω εγώ και από τους πολίτες της Πιερίας είναι ότι δεν πιστεύουμε σε τίποτα. Αυτό, ξέρετε, είναι πολύ κακό ένας λαός να μην πιστεύει στους πολιτικούς. Τότε σπάει αυτός ο συνεκτικός δεσμός, ο οποίος σπάει την κοινωνική συνοχή. Όλοι πρέπει να συνεργαστούμε, πρέπει να υπάρχει εμπιστοσύνη, και μέσω αυτής της εμπιστοσύνης να πορευτούμε όλοι για έναν ενιαίο σκοπό. Να βγάλουμε τη χώρα μας από τα δεινά που έρχονται, να φύγουμε, γιατί εντάξει, η κρίση είναι ευρωπαϊκή. Η Ελλάδα πρέπει να αποφύγει αυτές τις παγίδες τις οποίες θέλουν να τη θέσουν τα ευρωπαϊκά κράτη. Η Ευρώπη είναι μια οικονομική ένωση, η οποία εκεί πέρα υπάρχουν μόνο οικονομικοί όροι. Θα πρέπει η Ευρώπη να βοηθήσει και τα μικρά, τα αδύναμα κράτη σε οικονομία. Θα πρέπει να αλλάξει στρατηγική, και κυρίως η Γερμανία, η οποία, ας πούμε, είναι, ας το πούμε, ο αρχηγός, ας το πούμε, μέσα στην Ευρώπη. Θα πρέπει να αναχρηματοδοτήσει τα μικρά τα κράτη και με μια άλλου είδους πολιτική να μπορέσει να τα βοηθήσει, όχι με αυτά αυτές τις αποφάσεις που πήραν στο να τα μικρά τα κράτη να τα θέσουν στο περιθώριο και να τα θέσουν από ένα καθεστώς αυστηρής επιτήρησης. Η συνεργασία πρέπει να υπάρχει και στην Ευρώπη. Τα κράτη, ειδικά η Γερμανία, πρέπει να αλλάξει στάση. Πρέπει να αναχρηματοδοτηθούν τα μικρά τα κράτη, ώστε με μια συνεργασία να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε την κρίση. Εγώ θα μείνω, επειδή έχουμε λίγο χρόνο μπροστά μας. Επειδή, όπως είπα και εδώ με τον καλό φίλο και συνεργάτη τον Γιώργο του Χανδόλια, πιστεύω ότι το έγκλημα το οποίο διαπράττουν οι πολιτικοί της Πιερίας, και θα μου επιτρέψει να το πω γιατί είχαμε το τελευταίο χρονικό διάστημα και πολλά κρούσματα και πάλι για άλλη μια φορά, είναι η στελέχωση των πολιτικών σας γραφείων. Και όταν λέω η στελέχωση των πολιτικών σας γραφείων, ο κόσμος δεν έχει συνειδητοποιήσει, και εμείς οι δημοσιογράφοι, όταν μιλάμε για δημοσιογραφία ή μιλάμε για γραφείο τύπου, μιλάμε γραφείο τύπου και δημοσίων σχέσεων. Γιατί το λέω αυτό? Το λέω γιατί συζητώντας και χθες το βράδυ με ανθρώπους από τον Κορινό, λένε τα καλύτερα λόγια ότι απογκράζεται την περιοχή. Εδώ έχουμε όμως στην πρώτη σελίδα, και θα κλείσουμε έτσι τις εφημερίδες, διαδημοτικό πρόγραμμα στις ρίζες του Μεγάλου Αλεξάνδρου, καλεσμένοι από την Ελλάδα στη Γαλλία, συγκεκριμένα άτομα, συγκεκριμένους δήμους ο οποίος ασχολείται. Στις 4 του Γενάρη έχουμε ένα στημένο παιχνίδι από τη σημερινή κυβέρνηση, το οποίο η εκπομπή έχει αναδείξει, με το κάμπικ του ΕΟ της Κωτίνας. Πάρα πολύ καλά ξέρω ότι ασχολήθηκες με το θέμα της Ολυμπιάδος και το ΚΑΤ της Βόρειας Πιερίας. Ασχολείσαι με θέματα της Πιερίας. Πιστεύεις σαν ένας άνθρωπος ότι αυτός ο ευλογημένος τόπος με τον Όλυμπο, τα Πιέρια, το ΚΑΤ της Βόρειας Πιερίας, την Ολυμπιάδα, τα θαλασσόλουτρα και την ανάπτυξη στον πιο πλούσιο δήμο της Ελλάδος, εκτός από τη Ρόδο, την Νότια Πιερία, θα μπορέσουμε να βγούμε αυτό το τούνελ με εσάς τους πολιτικούς της Πιερίας? Γιατί θα μου επιτρέψει να το πω, είτε στο κόμμα που ανήκεις, είτε στο κόμμα που ανήκω, είτε στο κόμμα εκεί που ανήκουν οι ακροατές που μας ακούνε, μέχρι σήμερα στην Πιερία δεν έχει γίνει τίποτα απολύτως από το 1981, εκτός από ένα νοσοκομείο, το οποίο ο Γιώργος ο Χανδόλιας το έλεγε νέο όταν έφυγε στην Αθήνα, και ήρθε και του ξαναβρήκε νέο
με λιποαναρρόφηση και όλες τις σχετικές χειρουργικές επεμβάσεις που γίνονται. Έτσι δεν είναι, Γιώργο μου? Λοιπόν, μέχρι σήμερα πιστεύεις με την επαφή που έχεις με τους ανθρώπους, εκεί με τους αγρότες, με τους κτηνοτρόφους, με τους ψαράδες, επειδή ξέρω που έχεις έρθει, και γι' αυτό και επέλεξα να κλείσεις εσύ την... Ναι, είναι θέμα πολιτικής βούλησης. Το πιστεύεις εσύ ότι μπορεί, αν παλέψετε κάποια άτομα, ανεξάρτητα ποιοι θα εκλεγείτε, αύριο το πρωί να ξεπεραστούν αυτά τα προβλήματα στην Πιερία μας? Ναι, θα πρέπει να χαράξουμε μια νέα στρατηγική, πρέπει να ξέρουμε πού πηγαίνουμε. Σίγουρα μέσα στο 2012 θα υπάρχουν εξελίξεις όσον αφορά την Ελλάδα, βέβαια, γενικότερα, και μέσα στις εξελίξεις αυτές η πολιτική της Πιερίας πρέπει να έχουν ενεργό ρόλο. Δηλαδή θα πρέπει μέσα σε αυτές τις εξελίξεις να εκμεταλλευτούν, τέλος πάντων, να πάρουν και αυτοί το κομμάτι τους για την Πιερία. Βέβαια, εντάξει, πρέπει πρώτα το κράτος να σταθεί στα πόδια του, και αυτό είναι το πρώτο ζητούμενο, και από εκεί και πέρα με προσπάθεια, με συνεργασία και με το που θέλουμε να πάμε. Πρέπει να προσδιορίσουμε τους στόχους και τις στρατηγικές μας. Πιστεύω ότι μπορεί να γίνει η παρέκβαση στην Πιερία. Υπάρχουν κάποια προβλήματα. Πάμε για λίγο, έχουμε 3 λεπτά από μπροστά μας. Πάμε στον Ηλία το Χρυσικό λίγο. Ηλία, καλή σου μέρα. Καλημέρα. Ένα ερώτημα για τον κύριο Ίνεγλη για το κίνημα ανυπακοής που αναπτύσσεται στο νομό Πιερίας, και για το χαράτσι τι άποψη έχει? Βεβαίως. Δεν ξέρω αν άκουσες. Για το χαράτσι, κοιτάξτε, το μέτρο σίγουρα είναι αντισταγματικό, αλλά βέβαια αυτή τη στιγμή η Ελλάδα το σύνταγμά της το έχει παραβλέψει. Υπάρχει εξωτερικός καταναγκασμός, δηλαδή υπάρχει καταναγκασμός από την Ευρώπη. Το χαράτσι είναι και κοινωνικά άδικο, είναι και αντισταγματικό. Απ' την άλλη, δεν ξέρω, ό,τι μπορούμε πρέπει να κάνουμε. Όλοι οι πολίτες πρέπει να συνδράμουν. Υπάρχει μια μεγάλη δυσκολία. Δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν πληρώνουμε, και αυτό θα ήταν μια ακραία πράξη. Δεν έχουμε και το δικαίωμα να το πούμε, ούτε πολιτικά πρόσωπα ούτε δημοσιογράφοι. Έτσι, μην πάμε στο Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης. Υπάρχει και το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης και υπάρχει κι άλλο. Κίνημα ανυπακοής. Εγώ θα πω κάτι, θα κάνω τον προβοκάτορα κλείνοντας. Έτσι, δεν έχουμε πολύ χρόνο. Πρέπει να πάμε και στην Αθήνα στο Βήμα FM. Εγώ να ελπίζω, ο Γιώργος να ελπίζει, ο Ηλίας να ελπίζει, ότι ένας άνθρωπος μπορεί να διεκδικήσει στην Πιερία γιατί έχει άμεσες προσβάσεις στην αυριανή ηγεσία της χώρας. Ναι ή όχι? Εγώ πιστεύω ναι. Προβοκατόρικη ερώτηση, παρακαλώ πάρα πολύ. Μπορώ να ελπίζω εγώ ότι οι νέοι άνθρωποι που εμφανιστήκαν εδώ σαν κομίτες για άλλους, σαν μετεωρολόγους για άλλους, δεν ξέρω πώς μπορεί να τα λέμε αυτά, μπορούν να παρέμβουν και να δω εγώ κάτι καλύτερο στην αυριανή ηγεσία του τόπου? Θα έλεγα ναι, με όλη τη θέρμη, και φυσικά και με την προσωπικότητα του καθενός, με τις γνώσεις και με την αγάπη που τον διακατέχει για τον τόπο του. Πιστεύω ότι όλα θα πάνε καλά. Να ελπίζω. Ναι, βεβαίως. Λοιπόν, δώσε τις ευχές σου. Έχουμε λιγότερο από 1 λεπτό για να πάμε στο Βήμα. Τις ευχές σε όλους τους φίλους ακροατές. Πρώτα ένα μεγάλο ευχαριστώ εγώ για την παρουσία σου αυτή εδώ στην εκπομπή. Είσαι το τελευταίο πολιτικό πρόσωπο, και εύχομαι να είσαι το γουρλίδικο για το ράδιο ενημέρωση, για τις εκπομπές μας και για την Πιερία μας. Τις ευχές σου λοιπόν για να κλείσουμε, να πάμε στο Βήμα FM. Ευχές είναι η Ελλάδα να προχωρήσει, να έχουμε ένα έτος το οποίο θα έχει εξελίξεις θετικές, να χαράξουμε τη δικιά μας πορεία ως Έλληνες. Έχουμε απεριόριστες δυνατότητες. Έχουμε μια χώρα η οποία, εάν κάποιος σχεδιάσει, μπορεί να πετύχει πάρα πολλά. Εύχομαι το νέο έτος να μας βρει σε πολύ καλύτερη θέση από ό,τι ήταν το προηγούμενο έτος. Λοιπόν, εγώ για σένα, για την οικογένειά σου, για όλους τους φίλους, θέλω να σε ευχαριστήσω για την παρουσία σου εδώ, να ευχηθώ ότι το καλύτερο, έτσι, και εύχομαι με πολύ πολύ αγάπη κάποια στιγμή να δω τον Ανέστη τον Ίνεγλη όπως το γνώρισα εγώ στα έδρανα της Βουλής, και όχι ένα πολιτικό πρόσωπο ξερό, όπως λέμε εμείς, σαν το ξερό καλό λευκό κρασί στα έδρανα της Βουλής. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τις ευχές. Ήταν μια ενδιαφέρουσα συζήτηση. Ελπίζω σε περαιτέρω συνεργασία, και θα καλέσω τους Έλληνες να είμαστε ενωμένοι. Ενωμένοι μπορούμε να κάνουμε θαύματα. Αυτό το έχει δείξει η ιστορία. Καλή σου μέρα. Ευχαριστώ.